Γεια σας. Είμαι ο Μιχάλης Καπετανάκης, πολλοί από εσάς με γνωρίζετε. Από τους κοινούς αγώνες που έχουμε κάνει με τον Βασίλη τον Λεβέντη τόσα χρόνια. Αλλά φαίνεται ο κ. Βασίλης Λεβέντης έχει άλλες ονόμες και αποφάσισε με το που μπήκε ένας κεντρών στη Βουλή όλα τα παλιά στελέχη που έτρεξαν χρόνια για τον Βασίλη Λεβέντη. Εγώ 20 χρόνια σχεδόν έχω τρέξει για τον Βασίλη Λεβέντη, να μας κάνει πέρα. Χαμένος στην τελική μπορεί τώρα να φαίνεται ότι κερδισμένος είναι ο κ. Βασίλης Λεβέντης, αλλά χαμένος όταν θα έρθουν οι εκλογές θα είναι ο Βασίλης Λεβέντης. Γιατί ανθρώπους σαν και εμένα, σαν τον Δουλικερίδη και πολλούς άλλους εδώ στη Θεσσαλονίκη τους απομάκρυνε και όχι μόνο. Έφερε ανθρώπους που μέχρι χθες κλέβαζαν τον Βασίλη Λεβέντη, τους έβαλε σε θέσεις και παίρνουν σήμερα μισθό από το κόμμα. Και εμείς μετά από 20 χρόνια αγώνα προσφοράς μέρα νύχτα τρέχαμε για την Ένωση Κεντρών, δεν έχουμε πάρει ακριβώς τίποτα. Φυσικά εμείς ό,τι κάναμε τότε δεν το κάναμε με σκοπό ότι κάποτε αυτό θα το ανταλλάξουμε με μια θέση μισθωτού ή μεταπληκτού υπαλλήλου στο κόμμα. Ούτε καν σκεφτόμασταν ότι η Ένωση Κεντρών θα μπει στη Βουλή. Εμείς πάντα στο μυαλό μας βάζαμε ότι απλοί άνθρωποι θα τρέξουν για την Ένωση Κεντρών και όταν θα έρθει η ώρα και όποτε έρθει η ώρα θα μπορέσει η Ένωση Κεντρών να είναι εισάξιη σε όλους. Ο πρόεδρος μας, είτε μικρός τέλεχος είναι, είτε μεγάλος τέλεχος είναι, είτε απλός ψηφοφόρος είναι, θα τον έβλεπε με το ίδιο μάτι. Στα καφενεία εδώ στην Νεάπολη, στις Σικές, εδώ στη Θεσσαλονίκη, κυκλοφοράω και μου λέει ο κόσμος, καλά, εμείς το βλέπαμε κάθε εβδομάδα, κάθε 15 μέρες, ερχόταν με ένα μικρό αυτοκινητάκι, μας επισκεφτόταν εδώ στα καφενεία, μας μιλούσε και από τη στιγμή που μπήκε στη Βουλή εξαφανίστηκε, δεν έχει ξαναέρθει από εδώ. Δηλαδή αυτός ο κόσμος δηλαδή μόνο για την ψήφο ήθελε όλο αυτόν τον κόσμο. Το ψηφίσαμε, το στηρίξαμε, έχουμε κάποια προβλήματα και απαιτούμε ο πρόεδρος που ψηφίσαμε και το κόμμα που ψηφίσαμε, όπως ερχόταν παλιά με ένα μικρό αυτοκινητάκι και μπορούσαμε να μιλήσουμε με τον πρόεδρό μας, θέλουμε να συνεχίσει να κάνει το ίδιο. Και όχι κουστοδίες και αστυνομικούς και δεν συμμαζεύεται και ταβέρνες και έχετε σαν φάντασμα στη Θεσσαλονίκη και περνάει ένα τριήμερο ωραίο, ένα διήμερο ωραίο και άντε. Ούτε επαφή με τον κόσμο, ούτε τίποτα. Με κάτι να πούμε εκεί του κόμματος, να πούμε που είναι τώρα, να πούμε οι κόλακές του. Οι κόλακές του είναι, που του λένε όλα καλά πάνε στη Θεσσαλονίκη. Κανένα πρόβλημα κύριε Λεβέντη στη Θεσσαλονίκη. Κούνα που τους κούναγε. Ο λαός έχει χάσει τη λαϊκή βάση στη Θεσσαλονίκη Ένωση Κεντρών. Ο απλός ο ψηφοφόρος. Τον έχει χάσει κύριε Λεβέντη, τον έχετε χάσει. Διότι να πούμε, ακούτε κάποιους ανθρώπους που δεν πρέπει να τους ακούτε. Αυτοί μέχρι εχθές που έχετε μέσα στα γραφεία με μισθό και ό,τι άλλο, αυτοί κάποτε σας χλέβαζαν. Ήταν στο Πασόκ που ήταν στη Νέα Δημοκρατία που στο καλό του ήταν και αυτοί σας χλέβαζαν. Όταν εμείς μοιράζαμε την εφημερίδα στη Τσιμισκή, στην Εγνατία, παντού μοιράζαμε τις εφημερίδες, μέναμε στα καφενεία, στους χώρους εργασίας. Αυτοί τώρα να πούμε, χλεβάζαν τότε να πούμε. Κύριε Λεβέντη, πρόσεχε να πούμε, αν θες να μπει στη Βουλή, και αυτό το βλέπω πάρα πολύ δύσκολο να πούμε. Πήρες με μεγάλη προσπάθεια να πούμε 3,40. Και αυτό να πούμε σήμερα, να πούμε ό,τι και να λες, ότι οι δημοσκοπήσεις είναι πληρωμένες και το ένα και το άλλο, έχουν κάποια αλήθεια οι δημοσκοπήσεις. Μπορεί να μην είσαι στο 10, αλλά 2,40, 2,80 πάλι, έστω και 2,90. Ο Καρατζαφέρης 2,99 έχει πάρει και δεν μπήκε στη Βουλή. Πώς εσύ κύριε Λεβέντη να πούμε κρίνεις και λες ότι να πούμε είναι πληρωμένες οι δημοσκοπήσεις και το ένα και το άλλο. Μετά, ποιος πολιτικό αρχηγό έχεις δει να ανακατεύεται η κυρία του στα τεκτενόμενα.
Δηλαδή όποιον θέλει η κυρία Νατάσα το σηκώνει, όποιον θέλει δεν λέει. Η κυρία Νατάσα εμένα δεν με ήθελε, δεν με γούσταρε, με έφαγε. Έφερε κάποιον άκι. Φάει το φορτηγατζή του άρα στη μάπα. Δηλαδή ένας φορτηγατζής είναι άξιος να κρατάει τα γραφεία της Ένωσης Κεντρών. Περνάει ο κόσμος και γελάει. Εγώ φίλοι μου, όσο αφορά το κομμάτι της Ένωσης Κεντρών και του Βασίλη Λεβέντη, εν ολίγης σας τα είπα. Τώρα, από εδώ και πέρα, εγώ και φίλοι μου δημιουργήσαμε ένα κίνημα, το Ιντερνετικό Κίνημα Ελλάδος. Είμαστε στα Σπάραγωνα και αναζητούμε φίλους σε όλη την Ελλάδα. Κάποιοι φίλοι από όλη την Ελλάδα με παίρνουν τηλέφωνο, με λένε προχώρα μαζί σου, αλλά τα πράγματα δεν γίνονται έτσι. Πρέπει να υπάρχει και χρήμα, πρέπει για να κατέβει ένα κόμμα στις εκλογές πρέπει να υπάρχει και μία. Σε αυτές τις περιπτώσεις, να πούμε σήμερα που είναι η Ελλάδα, ποιος θα δώσει χρήματα και ποιος θα μπορέσει να βοηθήσει το Ιντερνετικό κίνημα για να κατέβει στις εκλογές. Γι' αυτό, αν βρούμε ένα σωστό άνθρωπο, ένα σωστό πολιτικό, με σωστές ιδέες, θα μπορούμε, και αν το θέλει και αυτός, να συνεργαστούμε. Το Ιντερνετικό κίνημα, να πούμε, να μπορέσει να συνεργαστεί με ένα άλλο κόμμα, με ένα άλλο κίνημα και ίσως να πούμε και με ένα, δύο, τρεις ακόμα να πούμε ανθρώπους να μπορέσουμε. Εγώ το όνομα του ανθρώπου του οποίου θα συνεργαστούμε δεν το έχω βρει ακόμα. Κάνω διάφορες προσπάθειες στο Ιντερνετικό κίνημα να μπορέσει η δύναμη του Ιντερνετικού κινήματος να μπορέσουμε να συνεργαστούμε με κάποιο σοβαρό, σωστό κόμμα. Τώρα, αν αυτό είναι του ενός ή του άλλου, ονόματα δεν λέω. Έχω έρθει σε επαφές και οι φίλοι μου ξέρουν ποιοι είναι κάποιοι σωστοί άνθρωποι στην πολιτική και θα αποφασίσω. Πάντως, είναι αισιόδοξα τα μηνύματα που παίρνουμε από όλη την Ελλάδα. Το Ιντερνετικό κίνημα πάει πάρα πολύ καλά. Από Κρήτη μέχρι Ορεστιάδα και πιστεύω ότι θα βρεθεί η φόρμουλα είτε να κατέβει αυτόνομα στις εκλογές, λέμε τώρα γιατί υπάρχει και το οικονομικό πρόβλημα όπως σας είπα, ή να μπορέσουμε με κάποιο άλλο κίνημα, με ένα άλλο κόμμα να μπορέσουμε να συνεργαστούμε, γιατί έχουμε ολοκληρωμένες ιδέες στο μυαλό μας. Δεν θέλουμε να ξαναφάμε το παραμύθι που μας πουλήσανε τόσα χρόνια οι άλλοι. Θα μας βγάλανε από τα μνημόνια, θα βαρούσανε το ζουρμάκι, αυτοί θα χορεύανε και χιλιαδιό. Θέλουμε ανθρώπους αποφασισμένους που να μπορούν να κάνουν τη διαφορά στο πολιτικό σκηνικό της χώρας μας, έντιμα, όμορφα και ωραία, καθαρά. Από εδώ, από την όμορφη Θεσσαλονίκη, είμαι χαρούμενος που έχω κάνει την πρώτη μου ομιλία με τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο πρόεδρος του Ιντερνετικού κινήματος, Μιχάλης Καπετανάκης. Σας ευχαριστώ.